Εσύ είσαι η Μαρία τώρα. Πώς το λένε, ο Μεσαίωνα που δεν έχει αξάμι. Εσύ είσαι ο Ψινάκης. Εσύ ποιος είσαι? Ο Θεοφάνος. Η Μαρία, Ναι. αν και περίμενα περισσότερα από την Μαρία, ήταν πολύ καλή και λίγο τρακ, πρέπει να έχεις λίγο τρακ. Ο λαιμός μου πονάει. Ναι, τέλος πάντων, για πρώτη φορά σε συγχωρήσω. Τις ασκήσεις λαιμού. Εγώ λέω ναι στη Μαρία, όχι στον Νίκο. Μπράβο, μπράβο. Νίκο, θα την άλλη φορά. Εγώ δεν περνάω, γιατί είμαστε ντουέτο. Εγώ δεν περνάω στην επόμενη φάση, είμαστε ντουέτο. Χωρίς αυτό δεν πάω πουθενά. Δεν έχει. Τρία. Η αδερφή για τη σκηνική παρουσία. Για τη σκηνική παρουσία. Σιρούλα, εμείς που μιλάμε και στο chat μαζί, που τα λέμε και ώρες. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, προσγειωθείτε. Μπορώ να πω ότι η σκηνική παρουσία και των δύο παιδιών για πρώτη φορά μπροστά στο φακό ήταν μια καλή παρουσία. Οπωσδήποτε από σένα περιμέναμε περισσότερο, από σένα πήραμε περισσότερο. Μπράβο, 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 μπράβο. Αλφα και οι δύο, Μπράβο. αλλά ο κύριος Μουρατίδης δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ο κύριος Μουρατίδης κρινόσαστε. Ένα ισοπαλία. Σιρούλα, εμείς που τσατάρουμε παρέτσα. Σιρούλα, Λαούρα, Το γλύψιμο πες του. Όχι, πιο λεπτά η φωνή, πιο λεπτό η φωνή. παρέτσα μου, την Εμμανουέλα. Σιρούλα. Μουρατίδης είπαμε, δεν είπαμε Μελάς. Πώς άλφα του βάλεις. Το γλύψιμο. Και το Βασιλόπουλο, και το Καρφούρ, και το... Όλα δικά σου. Μαρλόπουλο. Και ρέχει εδώ. Τι θα σου δώσει Και το πράκτη πιστοτική. θα σε βάλω. Θα λέει καρφούρα πάνω. Τι. Και Λίντελ. Και το εμένα δεν- Ατλάντικ, και το Ατλάντικ, που είναι εμένα και σε δεν μ' όλη την αρέσανε, Αθήνα. δεν μ' αρέσανε τα πισώματα σας. Ναι, Τι θυσίματα τα. Δεν ήταν Είστε για Να πίστα. σε πω τώρα κάτι. Λοιπόν, άστο να σε πω και να Έχω με πεις. ένα μαγιό να το βάλω. Λοιπόν, έλα, δεν πέθανε κανένα, συγγνώμη δηλαδή. Τι είναι αυτά. Αν συνεχίσεις έτσι θα πεθάνεις. Έχεις φέρει φουστάνι μαζί σου, κορίτσι μου. Τι είναι φέρες ένα φουστάνι. Ορίστε, Αν συνεχίσεις έτσι λέω θα πεθάνεις. νομίζετε. Δεν είμαι σίγουρη, δεν νομίζω. Μα πώς εμφανίζεστε έτσι μπροστά Εγώ δεν μοιάζω κανενός. μωρέ. Έρωτας είμαι κι ανεμός. Δεν ξέρω. Βαρύνει τα Γιάννη. Λοιπόν, με λίγα λόγια είσαι για τα μπάζα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άστο κάτι τι που κάθεσαι, 10 στη Μαρία. Μπράβο. Μην μου τον αδικείτε. Ο Μουρατίδης Μην μου τον αδικείτε. Έχουμε τα επόμενα διαγωνιζόμενο.